Είστε και εμένα η σειρά να γίνω σε λιαγάκι. Για τις πατρίδες η γιορτή να επισανέλα η λευκή το κόκκινο βεζάκι. Λεβέντικα θα περπατώ, με τι καμάρι θα κρατώ την παλανή σημαία και τα χεράκια θα χτυπώ. Για σε που τόσο αγαπώ, πατερίνα μου ωραία. Καλυκύρι! Ο αδερφός σου μεγάλες φουρτούνες θα μάθει. Αυτό γιατί φουρτούνα ακόμα θα εγώ, παπά. Τι έμε. Του μιαούλη η φουρτούνα. Τη δίπλα διέδυνα εγώ τους Τούρκους πολεμούσα. Για την πατρίδα τη γλυκιά έκανα ό,τι μπορούσα. Τα πλούτη, τα καλάδια μου τα χαλίσα σε σένα. Και όλα τα ευθυνόπουλα σου είναι ευτυχισμένα. Με τις αμάχες πέλασα. Όδη και τα άρτη, αλβέατα. Όσοι το χάρτιο χέρι βαρύ, του φόβου αισθάνονται, ζητώ αγγλίας ασέχωση. Θέλει αρτή και τόλμηνη ελευθερία. Άρπατε κι εσύ, έλε, δεν μου λες με τις αρνούμες σου. Να σου πες μου τι τη θες την ελευθερία, ναι, αφού περνάμε καλά σκράτουμε. Εμείς τώρα...
Εμένα τα χωράφια μου θα ήσουν την Ευρώπη. Εμένα οι ελαιόνες μου λαμβάνουν την Τουρκία. Γι' αυτό με θέλει σύμμαχο η αυτοκρατορία. Αφέντες τους αμάσχυνες, Έλληνες κοινοτάρχες, είναι καιρός να πάρετε γενναίες αποφάσεις. Είναι καιρός να δώσουμε και εσείς λεφτά για το Ταμείο του Αγώνα. Δεν μπορεί. Έλληνες είσαστε. Ποια εμπέση τυχοδίκη για σας έχει ηχήσει. Σας λένε καλικά να μου φτιάχνουνε χίλια δίκια. Το πλούτο ροκανίζεται στον ανθρωστικό δίκιο. Εγώ δεν έχω ανάμειξη με όλα τα χαράτσια. Εγώ τα γνώσια στο Πασά τα στέλνω με καθάσου. Να δούμε τι θα κάνουμε με αυτούς τους καρμαγιώνες που θα έχουν τα κεφάλιμα τα χώρια για τους κόρους και να τους κρέψουν θέλουνε τις τάξεις μας τους ρόλους. Να τους κηρύξουμε έκτο τους, να μείνουνε παρίες. Ότι μείνει την ξυλή, καλύτερα να παραμείνουνε όλοι οι κοτσαμπάσιλες και οι Τούρκοι να σφάξουν τους ραγιάδες. Μας λένε φιάλτιδες. Τονόφωνα! Και τη μαμαλία! Μαμαλία, ρε πολιτήρη! Τι μαμαλία! Κάτσε! Κάτσε! Ξέρω τι κάνουν εμεγάλε δυνάμει. Για το καλό μας θα κάνουν ό,τι. Έφερε! Μην έχουμε την ίδια έναν βασιλιά καταδικό μας. Τι επανασταθήσαμε! Γιατί επανασταθήσαμε! Γιατί! Πολύ γρήγορα! Για να είμαστε ελεύθεροι χωρίς ένα βασιλιά της πρωτοβουλίας. Πολύ γρήγορα, παπάκο, δεν ξεχάσαμε ότι ξεκινήσαμε για να είμαστε εμείς, οι Πελληνίτες και όχι άλλοι! Σκαρβώσαμε αυτά τα νασικά σας! Τέλος! Μας βάλουν φυλακή όλους, όπως τους άλλους αγωνιστές. Κάτε όλοι οι αγωνιστές, παπάκο, φαρμακοθήκανε, τους διαλύσανε. Διότι έχουν δύναμη λεσχυράν, έχουν το στρατόνι την επιρροή. Ναι, αλλά αυτοί πολέμησαν, νικήσανε και μας δευτέρωσαν. Ας τους αφήσουν ήσυχους. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Αυτό λέω. Σε αφήσουμε πρώτα ήσυχα, ήσυχα να πεθάνω και μετά τους κάνουμε αγάλματα. Κατηγορήστε ό,τι πρώτα παρακινήσατε τον λαό σε εμφύλιον πόλεμο προς κατάργηση του καθεστώτος πολιτεύματος. Δεύτερο, ότι παρακινήσατε σε ληστεία διάφορους εγχειριστάς με σκοπόν τη συνωμοσία και των εμφύλιων πόλεμων. Τρίτον, ότι συνετάξατε αναφορά ζητώντας την επέμβαση ξένης δυνάμεως και συγκεκριμένα της Ρωσίας κατάργηση της υψηλής αντιβασιλείας. Και τέταρτον, ότι συνδράματε τον Κόντε Διονύσιο Ρώμα στο εγκληματικό του σχέδιο προς κατάργηση δύο μελών της υψηλής αντιβασιλείας. Παραμείνει σιωπηλός στη θέση του ο Δημήτριος Πλαχούτας για να πολεμηθεί ο έθνος, Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Ορκίζομαι να είπα την αλήθεια και μόνο την αλήθεια εισότι ορδηθώ. Ορκίζομαι. Πώς ονομάζεσαι? Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Από πού κατάγεσαι? Από τον Λιμποβίση της Καρύπτερης. Πόσο έτο είσαι? 64. Και τι επαγγέλμα κάνεις? Όχι, δεν είχε την άλλη. Στρατιωτικός.
Στρατιώτης ήμουνα. Κράταγα επί 49 χρόνια στο χέρι το τουφέκι και πολεμούσα κάθε μέρα, νύχτα, βράδυ, πρωί για την πατρίδα. Είδα τους συγγενείς μου να πεθαίνουν, τα αδέρφια μου να τυραννιώνται και τα παιδιά μου να ξεψυχάνε μπροστά στα μάτια μου, μα δεν δίλιασα. Πίστευα πως ο Θεός είχε βάλει την υπογραφή του για την ελευθερία μας και πως δεν θα την έπαιρνε πίσω. Τι απολογείσαι για την κατηγορία που σου αποδίδεται. Τον απερασμένο Ιούλη διάηκα στην Τριπολιτσά για να στεφανώσω ένα αντρόγενο. Από εκεί τράβηξα μαζί με την ύφη μου για το μοναστήρι της Αγιαμονής. Παραμονές Παναγιάς ήρθε ο Ρώμα στην Καρύτερα και κάτσαμε μαζί κάνα δύο μέρες. Έπειτα ο Ρώμα έφυγε και εγώ γύρισα στην Τριπολιτσά στις 18 Αυγούστου. Είχες προηγουμένως άλλες συναντήσεις με τον Ρώμα. Δεν είχα πριν καμία συνάντηση.